Γεια σας παιδιά, σήμερα θέλω να σας μιλήσω ιδιαίτερα για ένα παιχνίδι στο Roblox που είναι πάρα πολύ τρομακτικό, συγκεκριμένα το Steal a Diva. Άμα μιλήσουμε λίγο απλά και χαλαρά, είναι σαν το Steal a Brain, μια αντιγραφή μικρή και παίρνετε ντίβες. Αλλά δεν είναι τόσο χαρούμενο σαν το Steal a Brain και admin abuse και τέτοια. Είναι τρομακτικό, γιατί άμα πάτε εδώ, έχω έρθει λάθος σημείο, συγγνώμη. Συγγνώμη παιδιά, έχω έρθει σε λάθος σημείο. Αν έρθετε εδώ, θα δείτε αυτό εδώ. Είναι πάρα πολύ τρομακτικό, οπότε μην δείτε αυτό το παιχνίδι, είναι καταραμένο.